Θα επιλέξω 3 πραγματικούς αριθμούς. Τον πρώτο θα τον ονομάσω α κεφαλαίο, τον δεύτερο β κεφαλαίο και τον τρίτο γ κεφαλαίο. Από αυτούς τους αριθμούς θα σχηματίσω το άθροισμα του πρώτου με του δεύτερου, μετά θα σχηματίσω το άθροισμα του πρώτου με του τρίτο και στη συνέχεια θα προσπαθήσω να υπολογίσω το γινόμενο του πρώτου αθροίσματος με το γινόμενο με το δεύτερο άθροισμα. Και τα δύο τα αθροίσματα αποτελούνται από δύο προσθεταίους, τον α και τον β το πρώτο, τον α και τον γ το δεύτερο. Τώρα, όσον αφορά τον υπολογισμό του γινωμένου των δύο αθροισμάτων, σκέφτομαι ως εξής. Επειδή το άθροισμα δύο πραγματικών αριθμών είναι ένας καινούριος πραγματικός αριθμός, δηλαδή το α συν β ισούται με κάποιον πραγματικό αριθμό, θα εφαρμόσω εδώ την επιμεριστική ιδιότητα, που σημαίνει τι, ότι θα πολλαπλασιάσω το άθροισμα του α με το β με τον πρώτο προσθεταίο του δεύτερου αθροίσματος, που είναι ο αριθμός α. Και μετά θα προσθέσω πάλι το άθροισμα των δύο πρώτων αριθμών αφού όμως το πολλαπλασιάσω με τον δεύτερο προσθεταίο του αθροίσματος, του δεύτερου αθροίσματος. Με αυτόν τον τρόπο έχω δημιουργήσει ένα άθροισμα το οποίο οι προσθεταίοι του είναι γινόμενα. Συγκεκριμένα, ο πρώτος προσθεταίος είναι το γινόμενο ενός αθροίσματος με έναν αριθμό, τον αριθμό α, ενώ ο δεύτερος προσθεταίος είναι πάλι ένα γινόμενο του πρώτου αθροίσματος με τον δεύτερο όρο του δεύτερου αθροίσματος. Γνωρίζουμε όμως ότι ένα γινόμενο δεν αλλάζει αν η σειρά των όρων αλλάξει. Αυτό σημαίνει ότι εδώ πέρα μπορώ να αλλάξω τη θέση του αριθμού α με το άθροισμα α συν β. Συγκεκριμένα θα γράψω πρώτα το α και μετά θα γράψω το άθροισμα του α συν β. Ακολουθεί το άθροισμα και μετά θα γράψω τον αριθμό γ πολλαπλασιασμένο με το άθροισμα του α συν β. Δηλαδή, σε αυτό εδώ το στάδιο εφάρμοσα την αντιμεταθετική ιδιότητα. Που σημαίνει τι, ότι αν αλλάξω σε ένα γινόμενο τη θέση των παραγόντων του, το γινόμενο δεν αλλάζει. Τώρα συνεχίζω εφαρμόζοντας πάλι την επιμεριστική ιδιότητα. Συγκεκριμένα, στο πρώτο γινόμενο, το οποίο οι παράγοντες είναι ο αριθμός α και το άθροισμα α συν β, θα πολλαπλασιάσω τον αριθμό α με τον πρώτο όρο του αθροίσματος και μετά θα προσθέσω τον αριθμό α πολλαπλασιασμένο με τον δεύτερο προσθεταίο του αθροίσματος.
ακολουθεί το πρόσημο συν και θα πολλαπλασιάσω τον αριθμό γ με τον πρώτο προσθεταίο του αθροίσματος και θα προσθέσω πάλι το κινόμενο του αριθμού γ με τον δεύτερο προσθεταίο του αθροίσματος. Για να συνεχίσω θα λάβω πάλι υπόψη μου το εξής, ότι ένα γινόμενο δεν αλλάζει αν η σειρά των παραγόντων το αλλάξει. Συγκεκριμένα, στο πρώτο γινόμενο δεν θα αλλάξω τη σειρά των όρων. Στο δεύτερο γινόμενο όμως μπορώ να αλλάξω τη σειρά των παραγόντων του και να γράψω πρώτα το α, το β και μετά το α. Ακολουθεί το συν. Σε αυτό εδώ το γινόμενο δεν θα αλλάξω τη σειρά των παραγόντων. Ακολουθεί το συν. Και στο τελευταίο γινόμενο πάλι δεν θα αλλάξω τη σειρά των παραγόντων. Το πρώτο γινόμενο αποτελείται από δύο παράγοντες οι οποίοι είναι ίσοι. Αυτό εδώ μπορούμε να το γράψουμε με τη μορφή της δύναμης, δηλαδή α στη δευτέρα. Μετά παρατηρώ ότι αυτό εδώ το γινόμενο και το άλλο γινόμενο έχουν ένα κοινό παράγοντα, που είναι ο αριθμός α. Επιπλέον αυτά τα δύο γινόμενα αθροίζονται. Αυτό σημαίνει ότι το άθροισμα αυτών των δύο γινωμένων προήλθε από πολλαπλασιασμό του κοινού όρου, που είναι ο αριθμός α, με τους μη κοινούς παράγοντες, που είναι οι αριθμοί β και γ. Ακολουθεί το σύμβολο της πρόσθεσης και το τελευταίο γινόμενο το γράφω όπως είναι. Επομένως, ξεκινήσαμε από ένα γινόμενο δύο αθροισμάτων. Το πρώτο άθροισμα είχε δύο προσθεταίους, τον αριθμό α και τον αριθμό β, οι οποίοι είναι τυχαίοι πραγματικοί αριθμοί. Το δεύτερο άθροισμα είχε και αυτό δύο προσθεταίους, τον αριθμό α και τον αριθμό γ. Και μετά από πράξεις καταλήξαμε σε ένα άθροισμα γινωμένο. Δηλαδή, ενώ ξεκινήσαμε από ένα γινόμενο δύο αθροισμάτων, καταλήξαμε σε ένα άθροισμα γινωμένο. Αυτό εδώ το γινόμενο, το οποίο συμβολικά γράφεται σαν α στην δευτέρα, στην ουσία είναι το α επί α. Το δεύτερο γινόμενο έχει σαν παράγοντα τον αριθμό α, που είναι ένας τυχαίος πραγματικός αριθμός, και το άθροισμα δύο τυχαίων πραγματικών αριθμών, που είναι οι αριθμοί β και γ. Και το τελευταίο γινόμενο έχει σαν πρώτο παράγοντα τον αριθμό γ και σαν δεύτερο παράγοντα τον αριθμό β. Όλα αυτά τα γινόμενα προστίθενται.